Ψαρούπουλα με τσι θάλασσες και στα ξεφτέρια. Αχ. Ήταν ένα ανοιξιάτικο πρωινό κι εγώ ξεφόρτωνα σαρδέλες. Τι κρίμα να μην είμαι εκεί να σε φωτογραφίζω, βρε κερατά. Εξάφνης κάτω από το γαλάζιο του ουρανού τη βλέπω να στρίβει τη γωνία και τάκα τα κουνάκια στο τσιμέντο, στα πλακάκια. Παιδί, φέρνε λουκούμι στο παιδί. Έφτασε. Αυτό ήταν. Από εκείνο το ανοιξιάτικο πρωινό είμαι ο πιο δυστυχισμένος άνθρωπος των Βαλκανίων. Ένας σύμφωνας ξερίζωσε το λογικό μου. Μια θύελα ξεθεμέλιωσε την καρδιά μου. Μια πυρκαγιά πυρπόλησε την ψυχή μου. Κι ένα στρατόβροντο. Δεν εντρέπεσαι. Τι κάνεις τώρα, του μαντρόσκυλου του μαγαζιού κάνεις τώρα? Τι του λες ένα στροπόβροντο? Πες του το αμανιτζίδικα τον άνθρωπο, αμανιτζίδικα. Και ένα στροπόβροντο με δέγιαρε. Ή να του πιάσεις την κιτζίδικα. Ένα στροπόβροντο. Ένα στροπόβροντο. Τι να σου πω, Παντελή μου. Εγώ ένα ξέρω. Αυτά τα πράγματα λίγο θέλουν να γίνουν σαχλά. Άκου λοιπόν πώς θα γίνει. Σήμερα η κόρη μου κατά σύμπτωση να έχει τα γενέθλιά της. Μπα, δεν το ξέραμε. Να τη χαίρεστε. Να σε ζήσει, να είναι κορεκουζόητη. Ευχαριστώ. Μας κεράστηκε κανένα φονταλάκι, Μου δώσει σήμερα 2 φοντάνε και τα τρώω και πολύ. Έλα, τι λυσάς, θες να μας περνάει και κοινώνεις τους? Λοιπόν, Παντελή, εσύ θα ντυθείς, θα συγγυριστείς και θα έρθεις σπίτι μου δήθεν για τα χρόνια πολλά. Το δήθεν ξέρεις τι είναι, τάχα μου, τάχα μου. Θα είναι και μερικοί φίλοι εκεί να πιούμε κανένα ποτηράκι. Στο ποτηράκι απάνω θα βρω εγώ την ευκαιρία να αναγγείλω το ευχάριστο γεγονός. Δηλαδή το αποφάσισες, κύριε Μανώλη? Το αποφάσισα, Ζήκο. Ωραίο βόηδαρο θα μπει στο σπίτι σου και να ειδοποιήσεις και τη γειτονιά αν έχουν τίποτα σκυλιά να τα μαζέψουν. Εσείς έχετε σκύλου του φάγατε στην κατούκι, να μην του φάει αυτό και αυτό σου λέω. Έλα μου εκεί πέρα. Ό,τι θέλει λέει, Ζήκωση, δεν το ξέρεις εσύ τώρα. Τι είπατε, κύριε Τέρματα, 1 και 30? Δεν σου λέγα. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Εσύ, άμα ετοιμασείς, ντυθείς, θα σε περιμένω στο σπίτι. Έτσι. Πειράζει που θα φέρω και την κυρία Δέσποινα μαζί μου. Όχι, βρε, τι να πειράξει. Ναι, ό,τι έχει ο καθένας θα φέρει. Έτσι. Ας στείλω και το Ζήκο να βοηθήσει λιγάκι εκεί πέρα. Δεν ανάγκη, Παντελή. Πόσα. Ας στείλουμε κι εμείς το κατητή μας, κάνα σαλάμι, λίγο τυράκι, καμιά κονσέρβα που λέει ο λόγος. Μα δεν ανάγκη τώρα. Δεν ανάγκη σου λέει ο άνθρωπος. Γιατί να πάμε τώρα να μας φάνε τα σαλάμια μας, τα τυριά μας και τις κονσέρβες μας? Έχω κάτι σάπιες θα πάω, μη σε νοιάζει. Τέλος πάντων, ό,τι καταλαβαίνεις κάνε. Εγώ φεύγω. Να πας στο καλό, να πας στο καλό. Γεια άλλα μαζί μου εσύ. Μπα, τι δεν σου έρθω μαζί σου να μην βαρύσεις? Έλα ρε βλάκα και πάρε και το ζεμπίλι.